Γιατί το κάνεις αυτό, ας πούμε. Είσαι στο πίσω πόδι. Ξέρεις τι μου είχε κάνει. Εδώ. Δεν ξέρω που κλωνε. Κοίτα κάψιμο. Το δω. Συνέχεια λίγο αυτό το wake up εδώ, να κρατάς λίγο κόντρα. Τι έχεις να κάνω. Από εδώ όπως είμαι, δεν θέλω να σπρώξω τον μπροστά, όσο και να το σπρώξω, πάλι στο πίσω είναι το βάρος. Πρέπει από εδώ να κάνω βλέπεις τη λεκάνη μου. Από εδώ θα κάνω και θα έρθω στο μπροστά. Μαθήματα waiter. Καταλαβαίνεις. Δεν θέλω να το σπρώξω, θέλω να το σπρώξω. 50 ευρώ, παιδιά. Από εδώ κάνω η λεκάνη Πουλάω το μου βίντεο. πάνω από τον μπροστά πόδι. Πολύ ωραίο για πρώτη. Δεν πάω πουθενά. Έχεις κινητά λεφτά πάνω στο πόδα? Τα πάντα, τα πάντα. Βγάλ' τα πολύ. Βγάλ' τα λίγο.